Αγαπημένοι μου φίλοι, σας καλωσορίζω για ακόμη μια φορά στο Diony Spirit. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις εγγραφές, για τα like, για τα σχόλιά σας, για τις καρδούλες και γενικότερα για την εκτίμηση και το σεβασμό που δείχνετε απέναντί μου, και χαίρομαι πραγματικά, έστω και αν τα βίντεο που ανεβάζουμε σας αγγίζουν και στο απειροελάχιστο ή σας βοηθάνε και παίρνετε την κατάλληλη πληροφορία τη στιγμή που θέλετε. Για μένα αυτό είναι το σημαντικό και αυτό έχει να κάνει με τη δόνηση τη δική μου που εξαπλώνεται στην ομάδα μας, και μην ξεχνάτε ότι όλοι σας, όσοι ανήκετε στο κανάλι μου, έτσι, είστε συνδεδεμένοι με μία αόρατη κλωστή, με ένα νήμα. Μέσω βέβαια της ενέργειας που εκπέμπει ο καθένας από εσάς, από τις σκέψεις σας, από τις σκεπτομορφές τις οποίες δημιουργείτε όταν βλέπετε τα βίντεο και γενικότερα ό,τι σκέπτεστε σαν αποτέλεσμα, σαν θέληση, σαν διακαή πόθο, οτιδήποτε έχει να κάνει με όλη τη συλλογική ενέργεια, καθρεφτίζεται στον καθένα από εσάς. Γι' αυτό αν παρατηρήσετε τα σχόλια είναι ανάλογα ή ο καθένας έχει και κάτι να τον αγγίξει και κάτι να πάρει, και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ. Γι' αυτό θα χαρώ πάρα πολύ να δω τις εγγραφές σας, τα like σας, πατήστε και το καμπανάκι των ειδοποιήσεων, γιατί όσο μεγαλώνει μια ομάδα σε οποιοδήποτε επίπεδο και στάδιο και σε οποιονδήποτε τομέα, τόσο μεγαλώνει και η δυναμική της. Γι' αυτό βλέπουμε καμιά φορά μικρές ομάδες που έχουν πολύ ισχυρή θέληση να μεγαλώνουν, να επεκτείνονται, και όταν φτάσουν σε ένα σημείο που πια δεν τους ενδιαφέρει, εκεί βλέπετε ότι χάνει τη δυναμική και πολλές ομάδες διαλύονται. Γιατί μπαίνει το ισχυρό εγώ και ο ανταγωνισμός. Αυτά όλα βέβαια είναι τροφή για σκέψεις που φυσικά έχουν έρθει μετά από αυτή την Πανσέλινο, που εμένα βέβαια με πιάσε πάρα πολύ. Οπότε για να δούμε μετά την Πανσέλινο ποιες αλλαγές θα έρθουν άμεσα στη ζωή σας. Δεν θα έχουμε α και β, γιατί θέλω να δω το συνολικό, τη συνολική δυναμική αυτής της Πανσελίνου σαν επίδραση. Λοιπόν, φυσικά το άνοιγμα θα γίνει με την ταρό μας, οπότε πάμε να δούμε μετά την Πανσέλινο τι έρχεται σαν ξαφνική αλλαγή στη ζωή σας και ποια είναι η δυναμική. Γιατί μην ξεχνάμε ότι δεν ήταν καθόλου εύκολη. Φυσικά κρυοί και ζυγοί τα είδανε όλα, και καρκίνοι και βόκεροι φυσικά έχετε τη ζυμητική σας και λόγω του Πλούτονα, και μην ξεχνάτε ότι έχουμε μπροστά μας ένα Νοέμβρη που θα τον αναλύσουμε στις επόμενες ημέρες, που έχει και αυτό τις δυσκολίες και τις εκπλήξεις του. Αλλά να ξέρετε ότι ό,τι γίνεται για καλό μας, για το ανώτερο καλό μας, που αυτή τη στιγμή ουσιαστικά κανείς δεν το ξέρει. Πάμε να δούμε λοιπόν, αφού ταρακουνηθήκαμε αρκετά από αυτή την Πανσέλινο, γιατί η επιρροή της είναι για αρκετές μέρες ακόμα, έτσι, και ξεκινάει βέβαια και πριν και μετά. Πάμε να δούμε ποιες θα είναι οι άμεσες εξελίξεις. Λοιπόν, σαν μία κάρτα για να δούμε τη γενική ενέργεια,
κάτι έλεγα για τους καρκίνους προηγουμένως. Εσείς πιστεύω ότι έχετε επηρεαστεί πιο πολύ από όλους, αλλά φυσικά και το άρμα οδηγεί σε αλλαγές, ταξίδια, συνειδητοποιήσεις ότι πρέπει να φύγουμε, να ανεβούμε στο άρμα, να πάρουμε τα ενία της ζωής μας ουσιαστικά και να δείξουμε κατά πόσον είμαστε καλοί οδηγοί. Γιατί εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν και το καλό και το κακό, που αν δεν υπήρχε το ένα δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει το άλλο. Τίποτα δεν είναι απόλυτα καλό και τίποτα δεν είναι απόλυτα κακό. Το ένα εμπεριέχει το άλλο. Αυτό είναι το νόημα του άρματος και φυσικά οι επιρροές, πιστεύω, και οι αλλαγές έχουν ξεκινήσει από το καλοκαίρι, εποχή καρκίνου. Και αν παρατηρήσετε τα μικρά γεγονότα ή και μεγάλα γεγονότα σε αρκετούς από εσάς που έγιναν από το καλοκαίρι μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ουσιαστικά έχετε αλλάξει τον τρόπο που βλέπετε τα πράγματα και θέλετε να φύγετε τρέχοντας, ή λέτε στον εαυτό σας έπρεπε να έχω φύγει χτες από μία προβληματική δουλειά, από μία προβληματική σχέση, από κάποια μοτίβα συμπεριφοράς δικά σας που ενεργοποιούν κάποιες καταστάσεις, έτσι, γιατί το περιβάλλον μας είναι και ο καθρέφτης μας. Οπότε εδώ με το άρμα έχουμε αλλαγές. Καλείστε να κάνετε αλλαγές, γιατί αν δεν τις κάνετε μόνοι σας, το σύμπαν έρχεται να σας τραβήξει λίγο από τα φτάκι και να σας πει, ξέρεις κάτι, μια και δεν αλλάζεις ή δεν βλέπεις τι πρέπει να αλλάξεις ή κάνεις ότι δεν βλέπεις, κάτσε να σε βοηθήσω λίγο εγώ με ένα γεγονός για να γίνει. Λοιπόν, πάμε να δούμε μετά την πανσέλινο τι πάντως γενικά υπήρχε και υπάρχει μεγάλη ένταση αυτό το διάστημα, που πραγματικά καθόμαστε πολύ με το ζόρι να μην γίνει κανένα γερό πράφ, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ βέβαια έχουμε και ζώδια του νερού, έχουμε έναν αυτοκράτορα, κρυούς, διδύμους, αντιπροσώπους του αέρα και της γης. Αυτό δείχνει φυσικά ότι όλοι επηρεαζόμαστε, όλες οι ομάδες, έτσι. Εδώ στο παρελθόν, και όχι πολύ μακρινό παρελθόν, έτσι, μιλάμε για το άμεσο παρελθόν μας, υπάρχει μια αναποφασιστικότητα, μια στασιμότητα, μια καχυποψία, μια έλλειψη θάρρους, μπορώ να πω, ενώ κρατάμε τις λύσεις στο χέρι μας, δηλαδή ξέρετε τι πρέπει να κάνετε, το σχέδιο υπάρχει μέσα στο μυαλό σας, κρατιέστε από παλιές συμπεριφορές, παλιές καταστάσεις και δεν δράτε. Αυτό σας κατατρέχει κατά κάποιο τρόπο από το παρελθόν, στους προηγούμενους μήνες, και εδώ έχουμε βέβαια τον βασιλιά των κυπέλων, που αφορά βέβαια τα ζώδια του νερού, όταν έχουμε κύπελα, που εδώ υπάρχουν και άτομα που σας χειρίζονται μέσω του συναισθήματος, ή πολλές φορές εσείς προσπαθείτε να χειριστείτε τους άλλους πατώντας πάνω στο συναίσθημα. Αυτό όμως έρχεται στο εδώ και τώρα να ανατραπεί λιγάκι, γιατί βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποιες εγωικές συμπεριφορές που έχει ενεργοποιήσει
η πανσέλινος αυτή. Μην ξεχνάτε ότι έγινε πάνω στον άξονα κρυού ζυγού, έτσι. Έχουμε τον αυτοκράτορα εδώ που αντιπροσωπεύει τους κρυούς μας, οπότε επειδή οι κρυοί ανοίγουν το δρόμο και έχουν και τους καρμικούς δεσμούς πάνω τους αυτό το διάστημα, βλέπουμε ότι χτίζεται κάτι καινούριο. Προσπαθείτε όλοι και όλες, γιατί έχω ξαναπεί ότι δεν δίνουμε βάση στα ζώδια, γιατί δεν είμαστε μόνο ο ήλιος μας, έτσι. Μπορεί να έχουμε επιρροές κρυού και σαν προσωπικότητες να λειτουργούμε σαν κρυοί ή σαν δίδυμοι ή σαν ζώδια του νερού ή της γης, ανάλογα με το που είναι και οι άλλοι πλανήτες μας, έτσι. Λοιπόν, εδώ όμως βλέπουμε ότι αποφασίζετε πια αυτό που έχετε στο μυαλό σας και το έχετε δουλέψει στο παρελθόν να το υλοποιήσετε. Έρχεται η ώρα της υλοποίησης. Γιατί πρέπει να πάρετε κάποιες καρμικές αποφάσεις. Δηλαδή, ό,τι χτίζετε και ό,τι δουλεύετε τώρα, μετά από τις συνειδητοποιήσεις που έχετε κάνει και από τη Νέα Σελήνη και από την Πανσέλινο του Οκτωβρίου, εδώ δεν παίζουμε. Πρέπει να μπείτε σε μια διαδικασία ενδοσκόπησης και να βάλετε κάτω το μυαλό σας, την ενέργειά σας, τη δύναμή σας στο να χτίσετε πράγματα που πραγματικά θα ανθίσουν μετά το καλοκαίρι, μετά την εποχή των διδύμων. Γιατί πιστεύω ότι η επόμενη χρονιά μπορεί να έχει τις δυσκολίες της, αλλά εύχομαι και ελπίζω να μην είναι σαν το 24 που δεν θα είναι φυσικά, αλλά ρίχτε και μια ματιά τι γίνεται και παγκοσμίως, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα τεσάρι πάρα πολύ βασικό, που περνάμε μια πύλη. Το 4 των ράβδων για μένα είναι το πέρασμα, κάποια επισημοποίηση μπορεί να κάνετε ορισμένη στα προσωπικά σας ή καινούργια συνεργασία, αν πρόκειται για μια καινούργια δουλειά ή κάποιους καινούριους συνεργάτες, που θα την κάνετε όμως με σταθερότητα, για να έχετε το ανάλογο κέρδος, την ανάλογη επιτυχία. Εδώ σας περιμένει μια ευτυχία μπροστά σας σε οποιοδήποτε επίπεδο, με την προϋπόθεση όμως να χτίσετε και να δουλέψετε πολύ για αυτήν. Δηλαδή μην περιμένετε με ημίμετρα ή με λίγο δουλειά, με λίγο προσπάθεια, με λίγη αγάπη, με λίγη κατανόηση. Όπου υπάρχει λίγο, δεν υπάρχει ανάπτυξη. Εδώ, για να πετύχετε, πρέπει να το θέλετε πολύ. Να σταθείτε στη ζωή σας σαν αυτοκράτορας. Να είστε αυτοκράτορας στη ζωή σας. Να δουλέψετε πολύ, να σταθεροποιηθεί αυτή η καρμική κατάσταση που για τον καθένα σας βέβαια είναι διαφορετική, είτε επαγγελματική είτε προσωπική, για να έρθει η επόμενη χρονιά που θα σας δώσει τα αποτελέσματα που θέλετε. Λοιπόν, αν δεν δουλέψετε έτσι, αν δεν δουλέψετε με αλήθεια, θα εγκλωβιστείτε πάλι στα παλιά σας πρότυπα και στα παλιά σας άγκιστρα. Εδώ μόνο με την αλήθεια, την καθαρότητα, θα φύγετε από αυτή την παρελθοντική κατάσταση. Μόνο έτσι θα περάσετε την πύλη και θα είσαστε καλά. Αν δεν λειτουργήσετε έτσι, γιατί εγώ έβαλα το αν, έτσι, θα αναγκαστείτε πάλι να πέσετε σε σπαθιά περίεργα και ουσιαστικά να περάσει από μπροστά σας η ευκαιρία, είτε πρόκειται για την προσωπική σας ζωή, είτε πρόκειται για τα επαγγελματικά σας, και εσείς να μην τη δείτε, να είσαστε έτσι, εγκλωβισμένοι.
με το 8 των σπαθιών. Δουλέψτε με τον εαυτό σας, δουλέψτε με τα θέλω σας. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ο καθένας από εσάς τι πρέπει να κάνει και πώς να το κάνει. Το θέμα χρειάζεται δύναμη, πάθος, προσήλωση και αλήθεια. Το 4 το ράβδον σας λέει ότι υπάρχει ο δικός σας παράδεισος, η δικιά σας ευτυχία, που όμως πρέπει να την κερδίσετε, δεν θα σας χαριστεί. Εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι το νόημα της Πανσελίνου αυτής, όπως και οι προηγούμενες όψεις που είχαμε τον Οκτώβρη, και που όποιος δουλέψει με αυτή την καθαρότητα, με το σπαθί του Μιχαήλ, πιστεύω ότι θα έχει και τα αντίστοιχα αποτελέσματα. Αν όχι, απλά θα ξαναβρεθείτε σε ένα αδιέξοδο και σε έναν εγκλωβισμό που θα πείτε τι έγινε ρε παιδιά, γιατί βιώνω πάλι τα ίδια. Για να δούμε και ορισμένες άλλες πληροφορίες από την Κύπερ μας. Μετά την Πανσέλινο, ποια δυναμική μας περιμένει, τι έχουμε να δούμε. Πολλοί από εσάς λύνετε κάποια νομικά θέματα με τη βοήθεια ενός σημαντικού ανθρώπου στη ζωή σας. Και έχουμε το 11 με τα 3 εφτάρια, που το 11 είναι αγγελικός αριθμός, είναι αυτό που είπα προηγουμένως για το σπαθί του Μιχαήλ, και το νούμερο 1, δηλαδή οι καινούργιες αρχές που θα γίνουν σε εσάς, πρέπει να είναι αντίστοιχες ενός αυτοκράτορα, ενός άντρα ή γυναίκας, αντίστοιχα, έτσι, με αξία. Ψάχτε να βρείτε τις αξίες σας, βγάλτε στην επιφάνεια και όλα θα πάνε καλά. Πάμε να δούμε και την Αγγελική Συμβουλή μετά την Πανσέλινο, τι σας περιμένει. Ποια είναι η Αγγελική Συμβουλή. Αρμονία σχέσεων. Είναι ο Αρχάγγελος Ραγουήλ. Εμείς οι άγγελοι ανοίγουμε την καρδιά κάθε ενδιαφερομένου και οι διαφωνίες και οι συγκρούσεις τώρα επιλύονται. Πιστέψτε με ότι ό,τι είναι να μείνει στη ζωή μας και αξίζει, θα μείνει. Ό,τι μας έχει δείξει σημάδια, ότι όσο και να προσπαθούμε, ό,τι και να κάνουμε, είναι ένα πηγάδι δίχως πάτο, με αυτές τις όψεις ήρθε η ώρα να διαλυθεί για να μπορέσετε να πάτε σε κάτι καινούριο. Η αρμονία των σχέσεων, οποιοδήποτε σχέσεων, προϋποθέτει δύο. Όταν δουλεύει μόνο ο ένας, η ζυγαριά αντάρει. Και μην ξεχνάμε, είμαστε στον άξονα κρυού ζυγού που διαπραγματεύονται όλα αυτά, έτσι. Οπότε, εδώ έχουμε καρμικές σχέσεις που αν χτιστούν με αλήθεια και πραγματική αγάπη, τότε θα δώσουν και ένα καλό αποτέλεσμα με το 4 των ράβδων. Αυτά είχα να σας πω, αγαπημένες μου και αγαπημένοι μου. Θα χαρώ πάρα πολύ να δω τα like σας, τις εγγραφές σας, τα σχόλιά σας, και όσοι επιθυμείτε προσωπικό άνοιγμα με μένα, αφήστε μήνυμα στο Viber, στο τηλέφωνο που υπάρχει στις πληροφορίες. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά και θα τα ξαναπούμε σύντομα.